Κύριε Σεφερλή, είστε ο επίτιμος καλεσμένος σήμερα στο Λατέρνα για τη γιορτή του Ολυμπιακού. Το χαιρετισμό σας για την ημέρα. Είμαι χαρούμενος, είμαι περήφανος που είμαι σήμερα εδώ ανάμεσα σε Ολυμπιακούς να γιορτάσουμε τις επιτυχίες της ομάδας μας, και πραγματικά έφυγα από την Αθήνα, ήρθα τόσο μακριά για να παρευρεθώ με αυτούς τους ανθρώπους και να νιώσουμε ακόμα μεγαλύτερες συγκινήσεις σαν αυτούς που έχουμε νιώσει όλα αυτά τα χρόνια με τον Ολυμπιακό. Θέλω να ευχηθώ στην ομάδα μας νίκες, επιτυχίες, ό,τι καλύτερο να μας φέρει στο μέλλον. Μας έχει φέρει αρκετά πράγματα και η ομάδα του ποδοσφαίρου και η ομάδα του μπάσκετ. Περιμένουμε το πολυπόθητο ευρωπαϊκό, άρα λοιπόν εύχομαι ό,τι καλύτερο στην ομαδάρα μας και να κάνει μόνο νίκες και επιτυχίες. Είστε αδιαφυσβήτητα ο άνθρωπος που κάνει τους Έλληνες να γελάνε. Με τι γελάει ο Έλληνας τελικά? Το είπες μόνος μου, το Σεφερλή. Τελικά γελάει με οτιδήποτε είναι αστείο. Οτιδήποτε του παρουσιάσεις με έναν τρόπο χιουμοριστικό είναι αστείο. Ακόμα και τα κακό κείμενα που αυτά σατυρίζουμε στην επιθεώρηση, τα κακό κείμενα, με τον τρόπο που τα παρουσιάζουμε γελάνε. Από εκεί και πέρα είναι τι τρόπους θα χρησιμοποιήσεις, τι μηχανισμούς για να τους κάνει να γελάσουν. Εγώ 35 χρόνια τώρα το κάνω με επιτυχία, όπως είχε αποδειχτεί. Δεν θα σας πω τα μυστικά μου, πώς κάνω τον κόσμο να γελάει, αλλά νομίζω ότι ο κόσμος είναι ένας λαός που έχει χιούμορ, παράγει αστεία, γελάει με αστεία άλλων, και νομίζω ακόμα και στις δύσκολες στιγμές έχει δείξει ότι μπορεί να γελάει. Άρα λοιπόν καλούμαστε εμείς που είμαστε οι επαγγελματίες του είδους να κάνουμε τον κόσμο αυτό να γελάει. Εγώ ευχαριστώ τον κόσμο που με ακολουθεί όλα αυτά τα χρόνια, βλέπει τις παραστάσεις μου, τις τηλεοπτικές μου εκπομπές και γελάει μαζί μου.